Ώστε το αποφάσισες λοιπόν. Θα φύγεις, Ορεστιάδα, και θα πάρεις και την καλή βαλίτσα, την Xiaomi Aluminium Frame, αυτή που είχα σκοπό να πάρω στο Κστάτ. Είμαι μεγαλόψυχη, τη χαρίζω. Η καρδιά σου εσένα είναι τόσο άκαμπτη όσο αυτή η βαλίτσα. Αλλά πριν φύγεις, θέλω να πάρεις και το αγαπημένο μου θερμοπομπό. Πάρ' το κι αυτό. Ναι, σήκω και τα χέρια σου, αχάριστη. Δεν χωράει, πώς την έχεις πακετάρει έτσι αυτή τη βαλίτσα. Άνοιξέ μου εδώ το σακίδιο. Αυτό να πάει στο διάολο πάλι. Ορεστιάδα, περίμενε. Κάτσε να βγάλω μια selfie. Τέλεια. Να σου πω, περίμενε να εκτυπωθεί λίγο η φωτογραφία και φέρεις. Μην κάνεις έτσι. Έλα, άλλη μία. Δεν πήρε ούτε τη φωτογραφία, αλλά δεν την έχω ανάγκη. Μπορώ και μόνη μου. Έχω εγώ τις εσωτερικές μου. Γιατί ξέρετε, και νερό μπορώ να βράσω μόνη μου, και να ταΐσω το ντουντού, και να ξεχνουδιάσω τα κασμίρ μου, και να σιδερώσω τα haute couture μου. Ορεστιάδα, ξαναγύρισες? Έχω αφήσει το δώρο σου κάτω το δέντρο. Τι? Δεν μπορώ να έρθω να σου ανοίξω, είμαι πλουσία. Πλουσία!